Ορίστε. Ένα λεπτό. Γεια σας! Είμαι ο Άκης Σωτηράκης και θα σας πω μια ιστορία. Μια φορά και ένα καιρό, στην Πουπνοχώρα, στα υπόγεια μιας μεγάλης κατοικίας, ζούσαν μέσα σε ένα λαγούμι 3 ποντικάκια. Η μαμά Ποντικίνα, η κυρία Τσιτσιμπή, ο μπαμπάς Ποντικός, ο κύριος Μιμίκος και η κόρη του η Λιχουδιά. Η Λιχουδιά ήταν σε ηλικία γάμου και έπρεπε να παντρευτεί. Έτσι, το επόμενο πρωί, η οικογένεια των Ποντικών συζήτησαν το ενδεχόμενο του γάμου της μικρής τους κόρης. Λιχουδιά, Λιχουδιά, έλα αγάπη μου να μιλήσουμε. Θέλω να συζητήσουμε κάτι σοβαρό. Ναι, μαμάκα, έρχομαι. Ορίστε, σας ακούω, τι με θέλετε? Σκεφτόμασταν με τον μπαμπά σου ότι μεγάλωσες πια και πρέπει να παντρευτείς, όπως όλα τα κορίτσια της ηλικίας σου. Γι' αυτό αποφασίσαμε με τη μαμά σου να σου βρούμε τον καλύτερο γαμπρό της Πουπνοχώρας. Βρε μανούλα, βρε μπαμπάκα, έτσι ξαφνικά. Δεν μου είπατε νωρίτερα, να το σκεφτώ κι εγώ, να το συνειδητοποιήσω και να σας πω, εγώ όποιον θέλω. Για κάθε Λιχουδιά, τι εννοείς και θέλεις, μικρό κορίτσι εσύ? Ξέρεις από έρωτες? Εμείς θα σου βρούμε τον άντρα σου, πάρε και τελείωσε. Αχ, τι έχω να τραβήξω. Εγώ, να, ονειρευόμουν να ερωτευτώ. Και τώρα τι, θα μου φέρουν τον γαμπρό στο σπίτι? Δεν τον θέλω, δεν τον θέλω. Εγώ θέλω το Φιρετούλι μου, που είναι όμορφος και μ' αγαπάει. Μα έχω άδικο. Όπως καταλαβαίνετε, η Λιχουδιά συνέχισε να κλαίει μέχρι τη στιγμή που έφυγαν οι γονείς της για το δάσος, προκειμένου να την αποκαταστήσουν. Ήθελε με να παντρευτεί, αλλά ήθελε με τον Πυρετούλη, που τον αγαπούσε από μικρή. Αχ, δεν θα βρούμε καλό παιδί, θα το δεις. Χάλια τα νεύρα μου. Μην περπατάς τόσο γρήγορα, καλέ, εκνευρίζομαι. Άντε καλά, αυτή τα έχει χαμένα. Μην αγχώνεσαι αγάπη μου, θα το βρούμε. Μην αγχώνεσαι και χαλάσει η επιδερμίδα σου. Ναι, έτσι τα λες αυτά. Ξέρεις πόσο καιρό είχες να μου φέρεις ένα δωράκι? Όλο τα παλιά φοράω. Έχεις δίκιο κοκόνα μου, θα σου φέρω εγώ τα καλύτερα. Το υπόσχομαι. Α, για κοίτα εκεί. Τι είναι αυτό το πολύχρωμο που τρώει φύλλα? Μιμίκο, έπαθες και χρωματοψία τώρα. Πορτοκόκκινο είναι, κοίταξε το λίγο. Είναι καμιλοπάρδα, διαμάντια. Καλά, καλά, λεπτομέρειες. Έλα κάτω εδώ να του μιλήσουμε. Και άσε τα πολλά λόγια. Καλημέρα σας κύριε αξιότιμε καμιλοπάρδαλε, της μεγαλειότητας της οικογένειας των καμιλοπαρδάλων, αυτού του τόπου. Μάλιστα, μίλησε κανείς. Πάλι σου ζουνίζουν τα χαζά τα αυτιά μου. Μπα, δεν θα είναι τίποτα, θαυμαστές. Εδώ κύριε καμιλοπάρδαλε. Έλα, δεν το πιστεύω. Καλέ τα ποντικάκια. Τι μου κάνετε? Σε τι μπορώ να σας φανώ πολύτιμο? Εγώ θα μιλήσω, εσύ δεν τα λες καλά. Γεια σου, παιδί μου, είμαι η Τσιτσιμπή. Ξέρετε, εμείς έχουμε μία κόρη και θέλουμε να την παντρεύσουμε. Μάλιστα, τρελαίνομαι για τους γάμους. Και εμένα τι με θέλετε, να πετάω το ρύζι υπεροχή? Για γαμπρό, αμάς με την τιμή δεν κατάλαβε το έρημο το ζωντανό ότι το θέλουμε. Εμείς κύριε Φρίξο μου, μόλις σε είδαμε, καταλάβαμε ότι είσαι ιδανικός για εκείνη. Φιλός, με κορδοματιά. Και αυτό και ο Δεφούρ. Μάλιστα, με τιμά πάρα πολύ η πρότασή σας. Λογικό που διαλέξατε εμένα. Μέσα σε τόσο πολλά ζώα. Αλλά ξέρετε, δεν είμαι εγώ ο κατάλληλος. Μα πώς παιδί μου, αφού σε βλέπουμε, είχε τα μάμια για την κόρη μας τόσο ψηλό, δυνατό, και με φούρι. Μάλιστα, μπορώ να έχω ένα άλλο θανάσιμα βρε αδερφέ. Αλλά να, μέχρι και εγώ θα αναγκαστώ να παραδεχτώ ότι πιο δυνατός από μένα είναι το λιοντάρι.
Α, ίσως και να έχεις δίκιο. Σε ευχαριστούμε πολύ πάντως. Θα αφήνουμε τώρα να μαθήσεις τα φύλλα σου και πάλι ευχαριστούμε. Γεια σας. Ο Φρίξος έγνεψε με το μακρύ του λαιμό προς τα ποντικάκια και συνέχισε να τρώει φύλλα. Οι ποντικογονείς συνέχισαν το ταξίδι τους στο δάσος, κάνοντας που και που καμιά στάση, προκειμένου να φάνε λίγο τυράκι. Είχε φτάσει και όλο το απόγευμα και τα μικρά ποντικάκια ανέβηκαν σε ένα ψηλό λόφο. Εκεί κάθονταν σχεδόν ήσυχο το λιοντάρι και έδειξε τη χέρι του. Α, τι είναι αυτό το μεγάλο που κάθεται εκεί? Κοίτα τι ωραία χέτη έχει. Άμα αρέσει, θα είναι και ζεστός και εύκολα για το χειμώνα. Λοιπόν, άντε έλα να του μιλήσουμε και βλέπουμε τι θα γίνει. Γεια σας κύριε Λιοντάρι, λέγομαι Μιμίκος. Μήπως θα μπορούσαμε να του μιλήσουμε? Μα φυσικά μικρό μου ποντικάκι. Εμένα με λένε Ντάρα, απ' το Λιοντάρα. Τι θες? Εγώ ξέρεις Λιοντάρι μου, θέλω να παντρέψω την κόρη μου με έναν άρχοντα. Ένα έξυπνο δόθα και σένα. Ένα δυναμικό, κάτι που να μπορεί να την προστατεύει και φυσικά να την αγαπά. Σωστά ήρθατε σε μένα, τον βασιλιά όλο το ζώο.